Στο Περιφερειακό Συμβούλιο της Δευτέρας, κυρίαρχο θέμα στις συζητήσεις που έγιναν μεταξύ άλλων, αναδείχθηκε το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων, όχι μόνο η πορεία της τελικής λύσης, των μονάδων διαχείρισης δηλαδή, η οποία σίγουρα έχει καθυστερήσει σε σχέση με τα εξαγγελθέντα χρονοδιαγράμματα, αλλά κυρίως το θέμα της προσωρινής διαχείρισης. Τι γίνεται δηλαδή στο μεσοδιάστημα και μέχρι να υπάρξει όποια τελική λύση, καθώς αυτή φαίνεται πλέον να καθυστερεί πάρα πολύ. Το θέμα το βάλαμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο οι παρατάξεις αντιπολίτευσης, οι οποίες συνυπογράψαμε για να εισαχθεί και πράγματι διεξήχθη μια μεγάλη συζήτηση, χωρίς ωστόσο ο Περιφερειάρχης και η Περιφερειακή ηγεσία να πάρουν θέση και να τεθούν πρώτων ευθυνών τους απέναντι στο θέμα της προσωρινής διαχείρισης. Εδώ και 3 περίπου χρόνια, ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου, ο κ. Στατούλης, εξήγηλε ότι ταυτόχρονα με τη διαγωνιστική διαδικασία η Περιφέρεια θα αναλάβει και ένα μεγάλο κομμάτι του ζητήματος προσωρινής διαχείρισης των απορριμμάτων. Αυτό δεν έγινε. Παρά το γεγονός ότι υπάρχει απόφαση της αποκεντρωμένης διοίκησης και μάλιστα το 2012, η οποία αναθέτει και ένα σημαντικό κομμάτι την προσωρινή διαχείριση στην Περιφέρεια Πελοποννήσου. Με αποτέλεσμα να υπάρχει σήμερα ένα μπαλάκι ευθυνών ανάμεσα στην Περιφέρεια και Δήμους που αντιμετωπίζουν πολύ σοβαρά προβλήματα. Είναι χαρακτηριστικό ότι τα τελευταία 2 χρόνια και η Καλαμάτα, παλαιότερα, αλλά και η Τρίπολη πάρα πολύ πρόσφατα, έχουν τεράστιο πρόβλημα με συσσωρευμένα απορρίμματα εβδομάδων στους δρόμους τους και στα πεζοδρόμια τους. Μάλιστα η Τρίπολη, η πρωτεύουσα της Πελοποννήσου, κηρύχθηκε σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης εξαιτίας ακριβώς της αδυναμίας αποκομιδής και μεταφόρτωσης των σκουπιδιών που βρίσκονται συγκεντρωμένα στους δρόμους της. Εμείς θεωρούμε ότι η Περιφέρεια δεν πρέπει να είναι Πόντιος Πιλάτος σε μια τέτοια διαδικασία. Αντίθετα, επειδή έχει και τα χρηματοδοτικά εργαλεία, είτε αυτό λέγεται ΕΣΠΑ, είτε άλλες ειδικές χρηματοδοτήσεις, μπορεί να βοηθήσει και να ενισχύσει τους Δήμους στο μεσοδιάστημα που θα μεσολαβήσει μέχρι να υπάρξει η όποια τελική λύση των τελικών μονάδων, δηλαδή διαχείρισης και επεξεργασίας. Ο κ. Στατούλης είχε μιλήσει σε παλαιότερες δηλώσεις του ότι οι μονάδες αυτές θα είναι έτοιμες στα τέλη του 2015. Το χρονοδιάγραμμα αυτό δεν φαίνεται να βγαίνει. Έχουμε ήδη δηλώσεις του Υπουργού ΙΠΕΚΑ, του κ. Μανιάτη, ο οποίος λέει ότι τα έργα ΣΔΙΤ, γιατί είναι ένα έργο ΣΔΙΤ η τελική διαχείριση των απορριμμάτων, των συμπράξεων δηλαδή δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, θα εκκινήσουν το πρώτο εξάμηνο του 2015. Όπως καταλαβαίνετε, αν υπάρξουν αυτές οι ημερομηνίες, είναι αδύνατο να έχουν ολοκληρωθεί οι μονάδες μέχρι τέλη της χρονιάς της επόμενης. Έχουμε ταυτόχρονα προ λίγων ημερών δηλώσεις του κυρίου Ματζούφα, του ειδικού γραμματέα των ΣΔΙΤ, ο οποίος μας λέει ότι μέχρι τέλος του χρόνου περίπου θα είναι έτοιμη η σύμβαση για τον προσωρινό ανάδοχο. Αυτό σημαίνει ότι θα πάρει πολύ μεγαλύτερο χρόνο από ό,τι αρχικά είχε εξαγγελθεί η φάση της προσωρινής διαχείρισης. Οι Δήμοι σήμερα μπορούμε να πούμε ότι οι περισσότεροι έχουν παραλύσει ακριβώς επειδή επαναπαύτηκαν, επειδή δεν έχουν τα μέσα των απορριμματοφόρων, του προσωπικού, των κάδων, των μηχανισμών που απαιτούνται για ανακύκλωση, διαλογή στην πηγή, κομποστοποίηση. Πιστεύουμε ότι στο στάδιο της προσωρινής διαχείρισης θα πρέπει να γίνουν συντονισμένες προσπάθειες της Περιφέρειας και των Δήμων. Να υπάρξουν και αντίστοιχες χρηματοδοτήσεις, ώστε αυτό το διάστημα που φαίνεται να εξελίσσεται σε επώδυνο για το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων να καλυφθεί και να καλυφθεί επαρκώς, ώστε να μην αντιμετωπίζονται υγειονομικά και περιβαλλοντολογικά προβλήματα σαν και αυτά που ήδη έχουν αναδειχθεί. Και τα οποία, κατά την εκτίμησή μας, δεν είναι παροδικά, δεν είναι περαστικά, είναι ζητήματα τα οποία θα επαναλαμβάνονται όσο δεν υπάρχουν αυτές τις πολιτικές που προτείναμε εμείς. Γι' αυτό στην τελική μας πρόταση υπάρχει ότι η εκκίνηση του διαλόγου ανάμεσα στην Περιφέρεια και την πρωτοβάθμια αυτοδιοίκηση με τους φορείς της, τους ΦΟΣΔΑ, για τον ΦΟΣΔΑ της Πελοποννήσου για παράδειγμα, οι οποίοι με καταληκτική ημερομηνία και καταληκτικό χρονοδιάγραμμα πρέπει να επεξεργαστούν και να καταλήξουν σε λύση με συμμετοχή και της Περιφέρειας και χρηματοδότηση και από την Περιφέρεια και από το κράτος, ώστε να υπάρξουν ολοκληρωμένες λύσεις στο θέμα της προσωρινής διαχείρισης. Νομίζω ότι η θέση μας αναδείχθηκε με σαφήνεια μέσα από τις πολλαπλές τοποθετήσεις και τις δικές μου προσωπικά ως επικεφαλής παράταξης Δημοκρατικής Πελοποννησιακής Συνεργασίας, αλλά και των μελών και των στελεχών της παράταξης,
και καταδείχθηκε το αδιέξοδο στο οποίο οδηγεί το θέμα της προσωρινής διαχείρισης η περιφερειακή ηγεσία. Ταυτόχρονα σταθήκαμε στα ζητήματα που αφορούν τον διαγωνισμό, πιστεύοντας ότι η σύμβαση που θα υπογραφεί, αν φτάσουμε μέχρι εκεί, γιατί ήδη από τους κατοίκους της περιοχής της Χαλίας και της Παλιόχουνης έχουν γίνει προσφυγές στο Συμβούλιο της Επικρατείας για τις μονάδες των επεξεργασίας των απορριμμάτων που θα εγκατασταθούν εκεί. Άρα υπάρχει ένα πολύ σοβαρό ερωτηματικό, αλλά σίγουρα εκτός από αυτό, για το οποίο τοποθετήθηκε η παράταξή μας, υπάρχει και το θέμα και της τιμής, η οποία είναι ακόμα ασαφής και έχουν δοθεί διαφορετικές τιμές χωρίς να προσδιορίζεται το τελικό κόστος, δηλαδή το κόστος που τελικά θα πληρώσει ο δημότης, θα πληρώνει ο πολίτης. Και δεύτερον, η ελάχιστη εγγυημένη ποσότητα των απορριμμάτων, δηλαδή βρέξει, χιονίσει και ασχέτως της πραγματικής ποσότητας που θα διαχειριστεί, η ανάδοχος εταιρεία θα πληρώνεται ετησίως το μίνιμουμ για 150.000 τόνους απορριμμάτων, μια ποσότητα που κατά τη γνώμη μας είναι πολύ υψηλή, με δεδομένο ότι όλος ο διαγωνισμός αφορά τη διαχείριση περίπου 200.000 τόνων απορριμμάτων. Τα 3/4 ως ελάχιστη εγγυημένη ποσότητα, ελάχιστο εγγυημένο τονάζ το οποίο θα πληρώνουμε, το θεωρούμε πάρα πολύ ψηλό, που δημιουργεί ένα επιπλέον διβάστατο κόστος, επιβαρύνει ακόμα περισσότερο δηλαδή το τελικό κόστος για το δημότιο.